Πάει ulti. Α, καλά. Nice, Έχω κι εγώ λίγο. πεθάνω από εδώ, αλλά δεν πειράζει. Είναι όλοι low, είναι όλοι XS. Παθήθηκαν exhaust. Nice. Πλάκα κάνεις τώρα. Μαλάκα, στα και εγώ ζωντανός, τι έγινε? Μαλάκα, έκαψε τα φρύδια. SIR trainer είναι. Πρέπει να είναι SIR trainer. Και έχουμε... Team Rocket Mewtwo EX SIR! Το top hit του... Από εκεί! Από εκεί! Από εκεί! Αυτά είναι Ultra Goal, μαλάκες. Αυτά είναι Ultra Goal συγκεκριμένα. Αντί να πηδήξεις πάνω στο δρόμο, ηλίθιε, καθόσουν και μιλούσες μόνο. Ο Γκρίνχελ ο γαμιάς, μαλάκες. Ο Γκρίνχελ βλέπει τη γυναίκα στα 500 μέτρα και έχει πετάξει το δράκο απόξω, το δρακάκι που έχει, και της σφυρίζει σαν πρόβατο και της λέει «Αλλά εδώ μωρέ να το ρουφήξεις». Έτσι κάνει ο σωστός άντρας, chat, βλέπετε. Μην γίνετε σαν τον Γκρίνχελ. Θα φάτε και ξύλο κιόλας. Πάτα ulti, πάτα τα πάντα. Έτσι, το κεφάλι μου έτσι το έκανα. An ally has been slain. I have given up everything as destroyed the turret. I bring the light round. Has destroyed the turret. Aced. Φεύγω! Δυναμική μουσική! Καλή μας επιτυχία! Ωραία εμπειρία ρε. Μόνο σαν overall τουριστική εμπειρία δεν αξίζει. Αν είσαι αντροπαρέα και θέλεις ναρκωτικά, πουτάνες και τζόγο, είναι ο καλύτερος προορισμός. Τουριστικά αυτές οι δύο οι απόψεις. Και για δουλειά είναι 10 στα 10. Αυτό.